Ρε, γαμήθηκε. Investment strategy. Λες να πάω ένα Rocket Collection. Να παίξουμε το Τριστάνα. Fuck it. Fuck it. We do not die this day. Ο Kelly Γκίτσου, ναι ρε. Γιατί ρε μαλακόκκινο, μη στο πηγάδι κατουρίσαμε ρε φίλε. Όχι καλά θα κάνεις καρότο, μην πεις ακόμα ρε. Χαζώσε. Νωρίς είναι. Ο Seven Bank. Πώς ρε μid. Τι λέει η φιλιά. Άρα θα πάει 100%. Φράξεις του Crystals, καλά που δεν πήγα τέτοιο για να έχω μαλάκα. Μαλάκα, το Amumu 2 στο early γιατί τανκάρει τόσο πολύ, φίλε. Παίζει και... το ένα μάτι. Πήγες τελικά, έσκυλε. Ήμουν 8 level, πήγα FK 1,5 stage και γυρνάω και κερδάω. Με Sentinel στο Apex Mid. Πώς άντε. Καλό. Γιατί παίζετε και με Sentinels, παίζετε και με Miseries. Διαλέγεις και παίρνεις ρε η φάση. Γιατί άραγε αν το είπε αυτό. Ο Seven Bank. Πώς ρε mid. Τι λέει η φιλιά. Άρα θα πάει 100%. Φράξεις του Crystals, καλά που δεν πήγα τέτοιο για να έχω μαλάκα. Μαλάκα, το Amumu 2 στο early γιατί τανκάρει τόσο πολύ, φίλε. Παίζει και... το ένα μάτι. Πήγες τελικά, έσκυλε. Ήμουν 8 level, πήγα FK 1,5 stage και γυρνάω και κερδάω. Με Sentinel στο Apex Mid. Πώς άντε. Καλό. Γιατί παίζετε και με Sentinels, παίζετε και με Miseries. Διαλέγεις και παίρνεις ρε η φάση.
Γιατί άραγε να το είπε αυτό? Ο Seven Bank. Πώς ρε μid. Τι λέει η φιλιά? Άρα θα πάει 100%. Φράξεις του Crystals, καλά που δεν πήγα τέτοιο για να έχω μαλάκα. Μαλάκα, το αμού 2 στο early γιατί τανκάρει τόσο πολύ, φίλε. Παίζει και το ένα μάτι. Πήγες τελικά, έσκυλε. Ήμουν 8 level, πήγα FK 1,5 stage και γυρνάω και κερδάω. Με Sentinel στο Apex Mid. Πώς άντε. Καλό. Γιατί παίζετε και με Sentinels, παίζετε και με Miseries. Διαλέγεις και παίρνεις ρε η φάση. Γιατί άραγε να το είπε αυτό? Ο Seven Bank. Πώς ρε mid. Τι λέει η φιλιά? Άρα θα πάει 100%. Φράξεις του Crystals, καλά που δεν πήγα τέτοιο για να έχω μαλάκα. Μαλάκα, το αμού 2 στο early γιατί τανκάρει τόσο πολύ, φίλε. Παίζει και το ένα μάτι. Πήγες τελικά, έσκυλε. Ήμουν 8 level, πήγα FK 1,5 stage και γυρνάω και κερδάω. Με Sentinel στο Apex Mid. Πώς άντε. Καλό. Γιατί παίζετε και με Sentinels, παίζετε και με Miseries. Διαλέγεις και παίρνεις ρε η φάση. Γιατί άραγε να το είπε αυτό? Τέλειο. Μπορώ να φανταστώ. Τα πουλήσω αυτά. MZ μου ρε. Κάτι έχει παιχτεί μέσα στο μάτι και θέλει χειρουργείο. Χειρουργείο θέλει. What the fuck? Αλήθεια τώρα. Το έπαθα χθες, καρότε. Άστο μπρο. Legit άστο. Χθες άμα πας σε ένα VOD, έχασα από αυτό το πράγμα. Αυτό το ανώμαλι, δεν ξέρω αν ήταν αυτό το ανώμαλι, μπρο. Αλλά μ' άνοιξε τον πάτο. Μπρο, διπλό